Επιστρέψαμε και πάλι εδώ, στο TV Θεσσαλονίκη, μαζί με τον πρόεδρο της Ένωσης Κεντρών, τον Βασίλη Λεβέντη. Πρόεδρε, να πάμε στον άλλον δρόμο που υποστηρίζουν μερικοί για την Ελλάδα. Υπάρχει σενάριο δραχμής. Τι θα ωφελούσε, πού θα μας οδηγούσε? Το θεωρώ αυτό κατολίσθηση. Δηλαδή, σενάριο υπάρχουν και να αυτοκτονήσεις μπορείς. Δικαίωμά σου να πέσει από τον μπαλκόνι και να το κάνουν. Μερικοί συμπολίτες μας, δυστυχώς, και λυπάμαι γι' αυτό, θλίβομαι, το κάνουν. Η δραχμή πιστεύω θα είναι ό,τι χειρότερο μπορούσε να κάνει η χώρα. Εγώ ανήκω σε μια γενιά που ήμασταν πάντα κεντροαριστεροί. Ασυγούμε σήμερα τις Ένωσης. Ως μόδα ή ως... Ναι, όχι ως δεξιοί δηλαδή ποτέ. Τροποτινά. Η δεξιά για μας, η δεξιά και το χέρι να τις δίναμε κάποτε, έπρεπε να το πλύνουμε να μην μολυνθεί. Είχαμε αυτήν έτσι την ανατροφή. Λοιπόν, και είμαι κεντροαριστερός. Έχω φτάσει όμως στο σημείο. Να φοβάμαι τα πίσω. Τα πίσω να τα φοβάμαι. Βλέπω η Τουρκία πώς μάχεται να μπει στην Ευρώπη. Βλέπω η Αλβανία, γιατί έχω φίλους 2-3 βουλευτές εκεί που μου εξηγούν ότι θέλουν και η Ελλάδα να βοηθήσει στο να γίνει τελωνειακή σύνδεση, να γίνει έναρξη διαδικασιών ένταξης της Αλβανίας. Και λέω τώρα, αν εν έτη 2013 εδώ με τα 2 έτη να είναι μέσα η Τουρκία στην Ευρώπη, να είναι και η Αλβανία και η Ελλάδα να είναι Βενεζουέλα ή να είναι Σρι Λάνκα, νομίζω θα είναι η μεγαλύτερη εθνική ήττα. Η δυσφήμιση που έχει γίνει για το ευρώ και για την Ευρώπη οφείλεται στο ότι νομίζει ο κόσμος ότι η Μέρκελ, ότι η Ευρώπη μας επιβάλλει τη λιτότητα. Η λιτότητα είναι επιβεβλημένη για να μην ζει μια χώρα με δανεικά. Άλλο ότι ο Σαμαράς και ο Γιώργος Παπανδρέου κάνανε λάθος λιτότητα. Αντί να πάρουν, ας πούμε, από τους ισχυρούς, αντί να πάρουν να πούνε χαράτσι, ναι χαράτσι, αλλά πρώτη και δεύτερη κατοικία την απαλλάσσουμε και από την τρίτη κατοικία βάζουμε τριπλό χαράτσι. Όχι 10 ευρώ το μέτρο, το τετραγωνικό, 30 ευρώ όσους έχουν από 3 κατοικίες και άνω. Να βάλουμε ένα δίχτυ προστασίας για τους φτωχούς. Κόβουμε μισθούς και συντάξεις, αλλά μέχρι 2.000 ευρώ το μήνα δεν κόβουμε σε κανέναν, γιατί είναι στο επίπεδο της επιβίωσης. Αλλά από εκεί και μετά να κόψουμε και 30% μισθούς και συντάξεις από τους υψηλόμισθους. Δηλαδή το λάθος που κάνανε και οι 2 κυβερνήσεις είναι ότι βάλανε από το πρώτο ευρώ μειώσεις μισθών, βάλανε από το πρώτο ευρώ μειώσεις συντάξεων, κάνανε οριζόντια μέτρα κατά της κατοικίας, χαράτσια και τέτοια, και έτσι δεν διαχώρισαν τους οικογενειάρχες, τους φτωχούς από αυτούς που είχαν και κατήχαν, και δημιουργήθηκε ένα εύλογο παράπονο στους μισθοσυντήρητους ότι καλούνται να πληρώσουν τρύπες που δεν δημιούργησαν οι ίδιοι, τις δημιούργησε η ολιγαρχία. Η Ένωση Κεντρών δηλαδή διαφέρει από το ΣΥΡΙΖΑ και από τον Καμένο και από όλους αυτούς. Κατά τούτο, το ότι εμείς θέλουμε να σωθεί η χώρα και να μείνει στο ευρώ και να μειωθούν τα ελλείμματα και να φύγουμε από το μνημόνιο όρθιοι, περήφανοι, όχι καταδιωγμένοι στη δραχμή, όχι τριτοκοσμικοί, ενώ οι κύριοι Τσίπρας, Καμένος κτλ, λέγοντας όχι σε όλα, συνηθίζουν το λαό στη λύση της φυγής, της δραπέτευσης, της αποτυχίας. Δηλαδή κάτι, μια και δεν μπορείς να νικήσεις έναν ισχυρότερο, φύγε. Άρα ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να αποτελέσει έναν αξιόπιστο κυβερνητικό πόλο, θα λέγαμε. Μα αν ήταν αξιόπιστος το ΣΥΡΙΖΑ με αυτά τα αντιλαϊκά μέτρα που κάνει ο Σαμαράς, το ΣΥΡΙΖΑ έπρεπε να έχει σήμερα 60%. Αν δηλαδή υπήρχε ένα κόμμα με πειθό, με σχέδιο, με ρεαλιστικές προτάσεις, ο Σαμαράς κάνει τόσο αντιλαϊκά μέτρα που πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έπρεπε να είναι περίπατος να βγει αυτοδύναμος. Ενώ το ΣΥΡΙΖΑ, από ό,τι βλέπετε τώρα, το μόνο που έχει πετύχει έχει γίνει πανδοχείο υποδοχής των δυσαρεστημένων του ΠΑΣΟΚ. Αλλά αυτό δεν φτάνει. ΠΑΣΟΚ στη θέση του ΠΑΣΟΚ. Ναι, ένα νέο ΠΑΣΟΚ με λογικές Ανδρέα Παπανδρέου 81, με υποσχέσεις για φαγοπότη και νέο γύρο με φαγοπότη,
Αυτό είναι το ΣΥΡΙΖΑ και απογοητεύει και τον κόσμο το δικό του. Εγώ που μιλάω με πολλούς από αυτούς, τρέμουν στην ιδέα, ας πούμε, να βγουν πρώτο κόμμα και να κυβερνήσουν, γιατί είναι χωρισμένοι ακριβώς στη μέση στο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή η μισή είναι με το ευρώ, η άλλη μισή είναι με τη δραχμή. Για φανταστείτε αν κληθεί ένα τέτοιο κόμμα να κυβερνήσει, σας λέω εγώ. Που εγώ δεν πιστεύω ότι θα γίνει ποτέ. Σαν Ένωση Κεντρών το θεωρώ ολέθριο. Αλλά έστω ότι καλούνται. Γιατί στην πολιτική όλα γίνονται, έτσι. Η κάλπη είναι εγκυμονούσα γενή που μπορεί να βγάλει ό,τι θέλεις. Εάν κληθούν αυτοί, ποια τάση θα εκπροσωπήσουν? Αφού είναι, σας λέγω, κατά το ίμιση διαιρεμένοι. Του ευρώ που είναι η πορεία θυσιών και η πορεία μειώσεις ελλημάτων, αυτήν την τάση θα εκπροσωπήσουν ή την τάση του μπουνιές, γροθιές και να μας διώξουν? Βέβαια, εδώ έχουμε δει συγκυβέρνηση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας που κάποια άλλα χρόνια που ζήσατε κι εσείς δεν θα το φανταζόμασταν ποτέ με πράσινα και μπλε καφενεία, έτσι δεν είναι? Εντάξει, έχουμε δει. Τότε τα πράσινα και τα μπλε καφενεία εξυπηρετούσαν κάτι. Ήταν δύο κόμματα που οικονομικά και πολιτικά ήταν τα ίδια. Πασόκ και Νέα Δημοκρατία ήταν το φαγοπότη, οι διορισμοί, το ρουσφέτη, και εξυπηρετούνται από το να μοιράζονται τα καφενεία σε πράσινο, όπως είπατε, και γαλάζια, γιατί επέφεραν μια πόλωση μέσω της οποίας συνέθλιβαν τα άλλα κόμματα. Τα εξόντωναν και φτάναμε σε 48 ο ένας, 45 ο άλλος. Ήταν μια τεχνική πόλωση που είχε πολιτικό όφελος τεράστιο. Εξυπηρετούνται, γι' αυτό την έκαναν. Τα καφενεία έπαιζαν το ρόλο τους, ο λαός δεν το καταλάβαινε και παγιδευόταν. Αλλά παίζαν το ρόλο τους τα καφενεία, όπως και οι λογικές εμφυλίου, το κλίμα οξύνσεων. Έχουμε τώρα λογική εμφυλίου, αυτό το λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Έχουμε, με πιστεύω. Την πολιτική της, διότι έχουν χωριστεί σε ένα στρατόπεδο του ευρώ και σε ένα στρατόπεδο της δραχμής. Ουσιαστικά αυτή είναι, ή ένα στρατόπεδο μνημονίου, να το πούμε, και ένα αντιμνημονίου. Και φανταστείτε τώρα, οι ξένοι δίνουν λεφτά σε μια Ελλάδα που αύριο το πρωί μπορεί να γίνουν εκλογές και να βγει ο ΣΥΡΙΖΑ και να τους πει, άντε ρε, είναι το χρέος επαχθές, είναι πονίδιστο, όπως λένε κάτι τέτοιες ασυναρτησίες. Και φανταστείτε, εσείς θα δίνατε τα λεφτά σε μια Ελλάδα που ξέρατε ότι είναι διχασμένη και ότι μπορεί αύριο στις εκλογές να βγει ένα κόμμα αντιευρωπαϊκό. Να ξέρετε ότι σε αυτή την περίπτωση η Μέρκελ θα μπει φυλακή στη Γερμανία. Γιατί θα τη ζητήσει ο εισαγγελέας το λόγο, θα της πει πού έδινες τα λεφτά υπό τόσο αμφίβολες συνθήκες, ενώ ήξερες ότι υπάρχει ένα κόμμα που θα ζητήσει έξοδο από το ευρώ. Πού έδινες τα λεφτά? Θα απολογηθεί. Να δούμε τις εξελίξεις, βέβαια. Να δούμε τις εξελίξεις. Είναι δύσκολες. Πάντως για το ρόλο του ΣΥΡΙΖΑ έχω μία ανησυχία. Μία ανησυχία. Ποια ανησυχία έχω? Ότι όταν κατηγορείς κάτι δεν πρέπει απλά να το κατηγορείς. Πρέπει να δηλώνεις εσύ ποιος είσαι. Πρέπει να καταρτίζεις υπεύθυνο, πιστικό σχέδιο δικό σου. Δηλαδή δεν αρκεί ο Σαμαράς είναι κερατάς, ο Σαμαράς είναι αποτυχημένος, ο Σαμαράς είναι όργανο των Ευρωπαίων, ο Σαμαράς και ότι είναι παλιάνθρωπος. Αυτό είναι να το δεχθώ. Μέχρι εκεί να το δεχθώ. Εσύ τι είσαι? Εσύ είσαι το τίποτε, το χάος, το θα δεις τι είσαι. Στο μέλλον θα κρίνεις τι είσαι. Πώς ψηφί? Ο ψηφοφορός θέλει υπεύθυνη στάση. Και σας είπα, εάν το ΣΥΡΙΖΑ ήταν υπεύθυνο κόμμα, θα ήταν τώρα 60%. Θα το ψήφισαν και οι δεξιοί, γιατί και οι δεξιοί είναι στενοχωρημένοι με τον Σαμαρά. Δεν τον θέλουν. Απόδειξε ότι ψήφισαν Χούντα, Χρυσές Αυγές, εκδικητικά και μόνον έτσι, χωρίς να... Να μιλάτε για τον Σαμαρά, τι βαθμό θα του βάζετε? Ένα χρόνο πια πρωθυπουργός σχεδόν. Εγώ, κοιτάξτε, επειδή 2 χρόνια ήταν κατά του μνημονίου και μετά πήγε με το μνημόνιο. Αυτό πώς το εξηγείτε εσείς, πριν πάμε στο βαθμό, πώς το εξηγείτε? Πώς το εξηγώ? Ότι για να σταθεροποιήσει τη θέση του σαν αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, επειδή και το κοινό της Νέας Δημοκρατίας έβλεπε μειούμενους τους μισθούς και τις συντάξεις, έπρεπε να είναι κατά του μνημονίου. Αν ήταν υπέρ του μνημονίου, δεν θα έβγαινε πρώτο κόμμα. Δεν θα έβγαινε πρώτο κόμμα, κατά τη γνώμη μου, ο Σαμαράς. Δεν θα έβγαινε. Άρα το έκανε αναγκαστικά για να σταθεροποιήσει τη θέση του στο τιμόνι της Νέας Δημοκρατίας. Όταν όμως εξελέγει, δεν είχε πια τον κίνδυνο να αμφισβητηθεί στην ηγεσία
και είχε τον κίνδυνο να μην τον θεωρούν σοβαρό. Και γι' αυτό στη Μέρκελ είπε «Μea culpa», είδατε ότι έκανα και εγώ τα λάθη μου. Το αναγκαστηκε και το είπε ο άνθρωπος. Είπε «Είχα 2 χρονιές στην προσπάθειά μου να γίνω πρωθυπουργός και τώρα έχω τον πρώτο χρόνο στο Γολγοθά για να προσπαθήσω να φτιάξω την Ελλάδα». Αυτά είναι αλήθεια, είναι αλήθεια, και τα δύο είναι αλήθεια. Και το ένα της διετούς αντιμνημονιακής στάσης για να σταθεροποιηθεί στο τιμόνι ενός κόμματος το οποίο είχε προδώσει προετών, ένα το κρατούμενο, αλλά και τώρα που σαν πρωθυπουργός έπρεπε να έχει υπεύθυνη θέση, δεν μπορεί να λέει τρέλες, ούτε μπορεί να λέει, ας πούμε, το χρέος είναι, πώς το λένε εκείνος ο Μαριάς, επονίδιστο, επαχθές, κάτι τέτοια πράγματα. Ο Μαριάς και να τα λέει, μόνος του τα λέει, μόνος του τα ακούει. Τι άλλο θα μπορούσε να κάνει ο Αντώνης Σαμαράς ως πρωθυπουργός τώρα? Αυτό που σας είπα, να προσπαθήσει, έστω και τώρα που είμαστε στο μνημόνιο, να μην βασίζεται μόνο επί των δανεικών που μας έδωσαν και επί του σχεδίου προγράμματος που μας έχουν βάλει οι Τροικανοί, παρά να καταρτήσει ένα σχέδιο στο οποίο όλοι θα βοηθούσαν, όλα τα κόμματα, ένα σχέδιο μείωσης ελλημάτων με αφαίρεση των παθογενειών. Δηλαδή η χρηματοδότηση κομμάτων να σταματήσει, να διωχθούν από τη Βουλή οι συγγενείς των βουλευτών, οι συντάξεις των βουλευτών να σταματήσουν, κάθε βουλευτής και οι παλιοί βουλευτές να παίρνουν, είναι οδοντογιατροί, τη σύνταξη του οδοντογιατρού. Να μην παίρνουν και του οδοντογιατρού και του βουλευτή. Να κάνει κάποια πράγματα τα οποία, να αφαιρέσει, σας είπα, τη δεύτερη, τρίτη σύνταξη, τις πολυθεσίες, είναι ορισμένα ζητήματα τα οποία μπορούσε να τα κάνει, τα οποία θα άλλαζαν και το σκεπτικό του Έλληνα. Θα έλεγαν δηλαδή, ναι μεν μπήκαμε στο μνημόνιο από ένα Γιώργο Παπανδρέου, πώς να το πούμε, που ήταν λίγο έτσι αφελής, που δεν σκέφτηκε σοβαρά το θέμα της οικονομίας, που δεν είχε και πείρα, να το πούμε έτσι. Το ότι λέγεσαι Παπανδρέου δεν σημαίνει ότι γεννιέσαι με πείρα. Άλλος ο Παπανδρέου Ανδρέας, άλλος ο Γεώργιος. Δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι το παιδί το δικό μου θα είναι ακριβώς στο κέντρο. Μπορεί να γίνει δεξιός. Σήμερα έχουμε και τέτοια, δυστυχώς. Οι πατεράδες παθαίνουν τέτοια πράγματα. Φαινόμενο Χρυσή Αυγή. Υπάρχει ακροδεξιό κοινό στην Ελλάδα ή είναι σημεία των καιρών λόγω της απογοήτευσης του κόσμου από τους πολιτικούς? Κοιτάξτε, η Χρυσή Αυγή είναι η χυδαιότητα και η κτηνοδία στην πολιτική. Είναι δηλαδή, ανοίξαμε μια τρύπα, όπως ένα αεροπλάνο. Στο αεροπλάνο, ξέρετε, εδώ κάτω στη γη έχουμε ατμόσφαιρα, μία ατμόσφαιρα έχουμε, έτσι, την ατμοσφαιρική πίεση. Όταν ανεβούμε απάνω, η πίεση είναι πολύ χαμηλότερη. Και με τεχνικά μέσα, σε ένα αεροπλάνο που πάει στα 3.000 μέτρα που πετάει, ή στα 7.000 μέτρα που πετούν τα μεγάλα, με τεχνικά μέσα κάνουμε την πίεση μέσα στην καμπίνα να είναι μία ατμόσφαιρα. Εάν τρυπήσεις μια τρύπα στο τζάμι, φεύγει από εκεί η πίεση και είναι το φαινόμενο Βεντούρι, νομίζω, με το οποίο πεθαίνει ο κόσμος. Έτσι πεθάνανε στο ήλιος. Ήταν στον αέρα, κάνανε βόλτες, αλλά αφαιρέθηκε το οξυγόνο μέσα από την καμπίνα και πεθάναν όλοι και κάνανε βόλτες πεθαμένοι. Και γι' αυτό πήγε το πολεμικό και τους είδε κοιμισμένους τους ανθρώπους. Λοιπόν, έτσι πιστεύω ότι είναι και η ζωή μας. Για τι θέμα μου είχατε ρωτήσει? Για τη Χρυσή Αυγή. Για τη Χρυσή Αυγή. Δηλαδή το φαινόμενο Χρυσής Αυγής είναι μια τρύπα σε ένα αεροπλάνο που μπορεί να σκοτώσει τον κόσμο, τους επιβάτες του αεροπλάνου, και να πάει το αεροπλάνο να πέσει κάπου, να σκοτώσει κι άλλους αν πέσει μέσα στην πόλη, γιατί του ήλιο στο αεροπλάνο έπεσε σε βουνά. Είχαμε και αυτό το καλό. Και είχαν εντολή τα πολεμικά να το ρίξουν στον αέρα πριν πέσει στην πόλη και σκοτώσει κι άλλους 10 φορές. Μπορεί να ανεβεί κι άλλο Χρυσή Αυγή. Νομίζω λοιπόν ότι ανοίξαν οι πύλες της κολάσεως με τη Χρυσή Αυγή. Όταν βλέπεις να κατουράνε μπροστά στο Μέγκα, όταν βλέπεις να λιντσάρουν ανθρώπους, όταν βλέπεις, ας πούμε, να φέρνουν ένα Πακιστανό στην κλούβα της αστυνομίας και να κοιτάνε να τον απαγάγουν για να τον λιντσάρουν στο λιμάνι. Δηλαδή να θέλουν να αυτοδικήσουν, να μην απονείμει τη δικαιοσύνη, αλλά να απονείμει η Χρυσή Αυγή. Όταν βλέπεις τέτοια πράγματα, φρονώ ότι είναι το λάθος στην πολιτική. Στην πολιτική, όταν θέλεις να πολεμήσεις ένα πολιτικό σύστημα, το πολεμάς βάζοντας λογικούς ανθρώπους, ανθρώπους με ευθύνη, με μέτρο, με σοβαρότητα, και λες, διώχνω το Σαμαρά, διώχνω το Γιώργο Παπανδρέου, βάζω, ξέρω εγώ, το Λεβέντη, γιατί τον ακούω σοβαρό, έχει προτάσεις, έχει απόψεις. Όταν λες όμως, θα βάλω τη Χρυσή Αυγή να τους τα κάνει λίμπα,
Εκεί δεν πας με προτάσεις. Εκεί πας να δείξεις την κτηνοδία, τη χυδαιότητα, γι' αυτό σας είπα, μια τρύπα σε ένα αεροπλάνο είναι η Χρυσή Αυγή, που θα πνίξει τον κόσμο, θα τον σκοτώσει και θα σκοτώσει κι άλλους κάτω όταν πέσει το αεροπλάνο. Αυτή είναι η Χρυσή Αυγή και νομίζω ότι όσοι τους ψήφισαν μέχρι τώρα δεν τους ήξεραν οπτικά. Τώρα που είδαν τι είναι, φαντάζομαι υπάρχει σοβαρότητα στην Ελλάδα να μην επαναληφθεί τέτοια τρέλα. Ας λένε οι δημοσκοπήσεις 8 και 9 και 15. Οι δημοσκοπήσεις μετρούν την οργή του λαού κατά του πολιτικού συστήματος. Και η οργή αυτή δεν είναι ούτε 10 ούτε 10, είναι 80%, σας είπα. Αλλά δεν μπορεί την οργή αυτή να τη διοχετεύουμε, αυτή είναι η θέση της Ένωσης Κεντρών, δεν μπορούμε να τη διοχετεύουμε όπου να είναι. Όπου να είναι και ό,τι και αν γίνει. Αυτά δεν έχουμε αυτό το δικαίωμα. Και ειδικά όταν βγάλαν το πουλί της Χούντας στην Κρήτη, όταν κάλεσαν τους νεοναζί της Βαβαρίας να φωτογραφηθούν εντός της Ελληνικής Βουλής, και οι νεοναζί της Γερμανίας, της Βαβαρίας, έχουν σκοτώσει 10 Έλληνες. Έχουν σκοτώσει, το ξέρετε, 12 ακριβώς, για την ακρίβεια ούτε 10, 12 Έλληνες. Και υπάρχει μνημείο κατά του νεοναζισμού στο Βερολίνο. Υπάρχει μνημείο στο οποίο έχει η Μέρκελ γονατίσει και έχει δώσει και 2,5 εκατομμύρια ευρώ σε κάθε οικογένεια θύματος. Έχουν 100 τόσα θύματα στη Γερμανία από τους νεοναζί, 12 Έλληνες, και έχει γονατίσει καγκελάριος στο μνημείο αυτό και έχει δώσει στο γερμανικό δημόσιο αποζημίωση 2,5 εκατομμύρια Έλληνες, 2,5 εκατομμύρια ευρώ σε κάθε οικογένεια θύματος. Μην παίζουμε τώρα, είναι παιχνίδια με τη φωτιά. Ακούστε, εντάξει, καμιά φορά ο λαός όταν του κόβουν συντάξεις, μισθούς, όταν βλέπει ας πούμε να αποδεκατίζεται το εισόδημά του, θέλει να εκδικηθεί. Και εγώ θα το ήθελα αυτό, γιατί και εγώ τώρα ζω προσωπικά σαν Λεβέντης με το 1/5 των χρημάτων που ζούσα, ξέρω εγώ, πριν 4 χρόνια. Ευχαριστιέται ο κόσμος με το να μπαίνουν οι πολιτικοί στη φυλακή? Βλέπω η αρένα θέλει αίμα. Έχει βγει ένα σύνθημα, η αρένα θέλει αίμα. Τώρα η ευχαρίστηση. Το ζήτημα είναι μήπως και οι δικαστές ρίχνουν αποφάσεις εξοντωτικές, δίνουν. Έχουμε την υπόθεση εμείς εδώ, Παπαγεωργόπουλου, Ψωμιάδη. Ναι, ο Ψωμιάδης ακόμη δεν είναι φυλακή. Δεν είναι φυλακή, αλλά έχει καταδικαστεί και έχει 15 μήνες. Έχει εκπέσει το αξιώματος όμως. Έχασε το αξιώμα του. Ναι. Και εδώ δικός μας είναι ο κύριος Τσοχατζόπουλος. Είναι μήπως μήνυμα όλα αυτά για τους πολίτες, στη φυλακή που οδηγεί την πολιτική? Κοιτάξτε, το πολιτικό σύστημα μπορεί να θέλει 2-3 θύματα εκ δεξιών και 2-3 θύματα από το Πασόκ, για να πούνε οι υπόλοιποι να κρυφτούν πίσω από αυτές τις 5-6 φυλακίσεις και να πούνε να κάναμε κάθαρση, και να συνεχίσει το πολιτικό σύστημα με τα ίδια άτομα, με την ίδια σαπίλα, διαφθορά, δηλαδή για να μην γίνει αυτοκάθαρση, να κάνουν μια εικονική κάθαρση 5-6 ατόμων και να πούνε να έγινε. Μπορεί να το φάει αυτό ο κόσμος εισαγωγικά? Ο κόσμος έχει φάει και μεγαλύτερα πράγματα. Έχει φάει απάτες. Όταν κάποτε του είπε, είχα πει εγώ να γίνει σύνταξη στην Ελλάδα 150.000 το μήνα, δραχμές τότε, βγαίνει ο Καραμαλής την άλλη μέρα, το αντέγραψε από μένα και λέει 150.000 δραχμές. Και βγαίνει ο Σιμίτης και είπε 152. Και ψήφισαν Σιμίτη. Άρα το τι έχει φάει ο κόσμος? Ο κόσμος ψήφισε τον Ανδρέα για αλλαγή. Έγινε καμία? Ο Σαμαράς το τι είπε έχει καμία σχέση με το τι κάνει? Πριν τις εκλογές τα είχε πει αυτά που κάνει? Έλεγε έξω από το μνημόνιο. Αυτός κέρδισε τις εκλογές με έξω από το μνημόνιο τις πρώτες του Μαΐου. Δηλαδή έχω την άποψη ότι η πολιτική μονίμως για να παίρνει την ψήφο στην Ελλάδα πρέπει να είναι ευχάριστη, και άρα είναι ανηλικρινής, είναι ψεύτες. Όποιος λέει αλήθεια είναι έξω από τη Βουλή. Φταίει και ο λαός γι' αυτό, γιατί ο λαός έπρεπε να προτιμάει τη δυσάρεστη αλήθεια παρά το ευχάριστο ψέμα. Μια που αναφερθήκαμε στα της Θεσσαλονίκης, ποια είναι η άποψή σας για τον Γιάννη Μπουτάρη? Τον Μπουτάρη τον έχω γνωρίσει μόνο μία φορά, πριν από 20-25 χρόνια, όταν επισκέφθηκα το εργοστάσιο των Μπουτάριδων εδώ του κρασιού, νομίζω έχουν εργοστάσιο, και ήταν αυτός που έγινε δήμαρχος,
Με υπεδέχθη, κάτσαμε μια ώρα, συζητήσαμε, του είπα ιδρύσαμε την Ένωση Κεντρών, του έλεγα εγώ διάφορα πράγματα και τα λοιπά, του άφησα κάτι έντυπα, κάτι αυτά. Από τότε έχω να τον ξαναδώ, δεν τον ξαναείδα, για να είμαι ειλικρινής. Βλέπετε καθόλου τη δράση του στα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Εγώ μιλάτε με Θεσσαλονίκης που είστε εδώ πέρα, είναι ευχαριστημένοι, δεν είναι? Ποια εικόνα έχετε εσείς? Δεν έχει εγώ δεν ρωτάω, ακούστε, εγώ είμαι από τους ανθρώπους που δεν θα βγω να ρωτάω, να κάνω γκάλωπ, συμπαθείτε τον Μπουτάρη. Εγώ βλέπω τη Θεσσαλονίκη. Βλέπω ότι να παρκάρεις δεν μπορείς, να κουνηθείς δεν μπορείς, να ανέβω σε ένα γραφείο που θέλω δεν μπορώ και θα με γράψουν από κάτω. Αμέσως κλείσεις στο αυτοκίνητο, το πρώτο. Κάτι έργα τα έχουν αφήσει στη μέση και οι δρόμοι έχουν κλείσει, μεγάλοι δρόμοι και έχουν γίνει μισοί. Κάτι κτίρια παλιά, κουφάρια, εξακολουθούν και είναι κουφάρια, κάτι ελεηνά κτίρια και δεν καταλαβαίνω τι τα κρατάνε για να δείχνουν ότι η Ελλάδα είναι του Μεσαίωνα. Θα μου πεις και θα τα κάνει ο Μπουτάρης πόσο καιρό είναι, 3 χρόνια? Έχεις απέτσει κύριε Λεβέντη πράγματα που δεν γίνανε 60 χρόνια να τα κάνει ο Μπουτάρης σε 3? Ωραία, μην κάνει όλα αυτά που θέλω εγώ. Έτσι, ας κάνει το 1/10. Αν όμως δεν κάνει και τίποτα, όσο επίοικης και να είμαι, όσο φιλικά και αν τον βλέπω, φοβάμαι δηλαδή και ότι ο Μπουτάρης ήταν των πολλών υποσχέσεων και των πολλών ονείρων για τη Θεσσαλονίκη, είπε πολλά και πιστεύω, δεν ξέρω, ότι δεν θα επανεκλεγεί. Θα μου πείτε και ποιος θα επανεκλεγεί? Μπορεί η Θεσσαλονίκη πάει να βγάλει ένα δεξιό. Έχουμε χρόνο πάλι χωρίς λόγο. Λέω, κάνω μια πρόβλεψη ότι δεν πρέπει να επανεκλέγονται όσοι δεν προσφέρουν κάτι. Είναι η άποψή μου αυτή. Και το Σαμαρά που θέλω να φύγει αυτή τη στιγμή, ξέρετε, έτοιμα της Ένωσης Κεντρών, είναι να παραιτηθεί, να υποβάλει την παραίτησή του και να σχηματιστεί κυβέρνηση τεχνοκρατών. Ξέρετε γιατί το θέλω αυτό? Δεν έχω τίποτα με το Σαμαρά. Ακριβώς, να κλείσουμε. Αλλά γιατί θέλω κυβέρνηση τεχνοκρατών? Γιατί ξέρω ότι μια χώρα δεν μπορούν να τη σώσουν αυτοί που την πτώχευσαν. Ο Σαμαράς δεν είναι κανένας τρίτος. Εγώ πολέμησα τον δικομματισμό, πολέμησα το πολιτικό σύστημα σαν Βασίλης Λεβέντης και δικαιούμαι να ομιλώ. Πρόβλεψα ότι θα πτωχεύσουμε σαν Ένωση Κεντρών. Από το 1990 υπάρχει κασέτα που πρόβλεψα την πτώχευση της χώρας και όχι ως προφήτης, αλλά εκτιμούσα ότι μια χώρα που όλοι θέλουν να μπουν στο δημόσιο, που δεν παράγει τίποτα, που όλα τα φουγάρα σιωπούν σιγά σιγά, σταματούν να λειτουργούν. Αυτή η χώρα είναι θέμα χρόνου να πτωχεύσει. Που υπάρχει το πόλεμα και το αραλίκι, να το πω έτσι, και η τεμπελιά ως βασικό κριτήριο σε όλο τον πληθυσμό. Λοιπόν, τι πιστεύω? Ότι οι πολιτικοί απέτυχαν. Πρέπει να δηλώσουν και μια συγγνώμη όλοι. Δεν ζει ο Εύερτ, ο Βαρβιτσιώτης, ο Γιακουμάτος. Εδώ στη Θεσσαλονίκη ποιους έχετε? Την Αράπογλου, τους Ψωμιάδηδες. Τους ζητώ να κάνουν στην άκρη. Είναι δική μου πεποίθηση αυτό. Έκαναν τη δοκιμή τους. Ο Γκρίλος στην Ιταλία λέει πάνω από 2 τετραετίες να μην βγαίνει τρίτη θητεία βουλευτής. Γιατί το λέει? Γιατί με την τρίτη, λέει, παλιώνεις και αρχίζεις τα σκάνδαλα, είπε ο Γκρίλο. Ωραίος. Είδατε, μετά είπε η χρηματοδότηση κομμάτων. Όσο συνεχίζεται η χρηματοδότηση από το κράτος, τα συνέδρια τους, τα ξενοδοχεία τους, οι βενζίνες τους, όλα πληρώνονται, τα γραφεία τους, από το κράτος. Ενώ αν βάζαν το χέρι στην τσέπη ο Ψωμιάδης, η Αράπογλου, ο Γιακουμάτος, το χέρι στην τσέπη για να λειτουργεί η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ τους, ο ΣΥΡΙΖΑ, τα κόμματά τους, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ παίρνει κάπου 18 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο από το κράτος. Λοιπόν, αν βάζαν το χέρι στην τσέπη όπως στην Αμερική δίνεις 50 ευρώ σε ένα κόμμα, παίρνεις απόδειξη που εκπίπτει από την εφορία, τρυπημένη, και το γράφει και η Βουλή η Αμερικάνικη στο διαδίκτυο, στο ίντερνετ, ότι ο τάδε πολίτης, κύριος Δημήτρης Τάδε, έδωσε στο κόμμα των Ρεπουμπλικάνων 50 ευρώ. Το γράφουν αμέσως με διαφάνεια όλα. Ενώ εδώ πάρε εκατομμύρια Σαμαρά 25, πάρε 18 Τσίπρα, ακόμη και Χρυσή Αυγή 4 εκατομμύρια. Καταλάβατε? Κόμμα που υπονομεύει τη δημοκρατία χρηματοδοτείται για να την υπονομεύει, όπως είπε ο Μαραντζίδης, ένας καθηγητής εδώ δικός σας συμπολίτης σας. Είπε είναι κλασική ευκαιρία τώρα να σταματήσει η χρηματοδότηση των κομμάτων, ακριβώς γιατί θα φτάσουμε στο σημείο τώρα να χρηματοδοτούμε, λέει, τη Χρυσή Αυγή,
να τη χρηματοδοτεί το κράτος για να υπονομεύει εκείνη με τη σειρά της το ίδιο το κράτος και τη δημοκρατία. Ζητώ λοιπόν τεχνοκράτες, κύριε Δημήτρη μου, γιατί απέτυχαν οι πολιτικοί. Ας κάτσουν στην άκρη, τουλάχιστον για λίγα χρόνια. Να έρθει μια νέα γενιά ανθρώπων. Και ας δώσουμε, όπως θα δείτε και στην Ιταλία, το σχήμα που θα σχηματιστεί. Κουράζονται λίγο, δυσκολεύονται. Αλλά ποια λύση θα υιοθετηθεί τελικά? Κάποιο τεχνοκράτη να βάλουν. Θα το δείτε. Κύριε Πρόεδρε, να κλείσουμε λίγο με ένα θέμα της οικονομίας και εδώ τοπικό της Θεσσαλονίκης και της Χαλκιδικής που επηρεάζει πάρα πολύ κόσμο. Εξόρυξη χρυσού. Οι κάτοικοι αντιδρούν. Η δική σας άποψη για το θέμα? Ακούστε, και εδώ παίζεται ένα παιχνίδι πολιτικό, όπως στην Ελλάδα μνημόνιο-αντιμνημόνιο. Νομίζω το ίδιο θέμα παίζεται και στις σκουριές της Χαλκιδικής. Δηλαδή οι αντιμνημονιακοί ζητούν να μην γίνει επένδυση και οι μνημονιακοί λέγουν ότι είναι έγκλημα να μην γίνει. Θέλουν να γίνει προφανώς. Λοιπόν, και αυτό δηλαδή, αντί να εξετάσουμε τεχνοκρατικά το συμφέρον της χώρας, κάθονται οι θερμοκέφαλοι των κομμάτων και δίνουν αυτή τη λύση και το σύνθημα. Και οι κάτοικοι προφανώς είναι διχασμένοι. Οι μισοί προφανώς που δουλεύουν, οι σύζυγοί τους, τα παιδιά τους θα είναι υπέρ. Οι παίρνοντες γραμμή από τον Τσίπρα θα είναι κατά. Αυτή είναι η εκτίμησή μου, δηλαδή, γιατί έχω και εγώ στη Χαλκιδική έτσι κάποιους εκπροσώπους και αυτά μου μεταφέρουν. Λοιπόν, η θέση της Ένωσης Κεντρών είναι ότι αυτά τα ζητήματα, κύριε Δημήτρη μου, δεν λύνονται με θερμοκεφαλισμό, δηλαδή με εγκαθέτους κομματικούς. Αυτά τα ζητήματα λύνονται με σοβαρότητα και με ειλικρίνεια. Δηλαδή ο Ποδοσάκης 3 φορές είχε ξεκινήσει στη Χαλκιδική να βγάζει χρυσό και τις 3 σταμάτησε. Γιατί τότε η τιμή του χρυσού ήταν πολύ χαμηλή και δεν έβγαινε ο άνθρωπος. 3 φορές, δεν μπορεί να μην το ξέρει και η Θεσσαλονίκη αυτό καλά και ο κόσμος. Ότι 3 φορές ο Ποδοσάκης ξεκίνησε στις σκουριές το ορυχείο και 3 φορές το εγκατέλειψε. Και ήταν όνειρο ζωής για αυτόν να βγάλει χρυσάφι. Όνειρο ζωής για ένα Ποδοσάκη που ήταν ο πρώτος επιχειρηματίας και ο μόνος της εποχής του. Λοιπόν, πιστεύω ότι η Ευρώπη δίνει απάντηση και δεν χρειάζεται να δώσει Ένωση Κεντρών απάντηση. Η Ευρώπη επιτρέπει σε ένα λατομείο να το κουρεύεις και σου λέει βάλε στην τιμή του αδρανούς, του χαλικιού δηλαδή, ένα συν 5% για να αποκαθιστάς κλιμακωτά το μέτωπο, να φυτεύεις, ώστε να μην το αφήσεις κουφάρι που να συχαίνεται ο άλλος να το βλέπει, αλλά να το αφήσεις συμμετρικά, ξαναφυτεμένο, περίπου δηλαδή όχι τέλειο όπως ήταν πριν, όπως το είχε κάνει ο Θεός, αλλά εν πάση περιπτώσει όπως η επιστήμη μπορεί να το τελειοποιήσει. Να έχει την ωφέλεια ότι η πόλη παίρνει αδρανή, ότι χτίζονται νέες πόλεις με ισχυρά αδρανή, χαλίκια κτλ. Αλλά να έχεις και την επιμέλεια να μην αφήνεις το περιβάλλον έκθετο και ταλαιπωρημένο. Το ίδιο λοιπόν θα γίνει και στη Χαλκιδική, πιστεύω. Δηλαδή θα υποχρεώσουμε αυτούς που κάνουν την επένδυση να βάλουν στο κόστος ένα 5-7% να αποκαθιστούν τις ζημιές που κάνουν. Γιατί η εξόρυξη χρυσού δημιουργεί ζημιές. Μην έχουμε αμφιβολίες. Η εξόρυξη χρυσού, επειδή χρησιμοποιείς και άνιο, χρησιμοποιείς χημικά έντονα διαλυτικά υλικά, καταστρέφει το περιβάλλον. Να μην καταστρέψουμε λοιπόν τον υδροφόρο ορίζοντα. Δηλαδή λίγο δίκιο έχουν και οι αντιδρόντες. Λίγο δίκιο έχουν και αυτοί που ζητούν να γίνει επένδυση, να πιάσουν δουλειά τα παιδιά τους. Αλλά η Ευρώπη έχει δώσει απάντηση. Δεν κάνουμε πίσω στις επενδύσεις. Τις κάνουμε, αλλά φροντίζουμε να μην ρυπανθεί, να μην κακοποιηθεί το περιβάλλον. Γιατί το περιβάλλον πρέπει να το κληρονομήσουμε στις επόμενες γενιές ίδιο και καλύτερο από ό,τι το παραλάβαμε από τους πατεράδες μας. Αυτό είναι. Ενώ εδώ σας λέγω, δώσανε λύση πάλι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία. ΣΥΡΙΖΑ όχι, Νέα Δημοκρατία ναι. Δηλαδή βλέπω στην Ελλάδα η οξύτητα και η φαυλότητα του παρελθόντος να αγωνίζονται κάποιοι να την συνεχίσουν και να την κληρονομήσουμε και στις νεότερες γενιές. Αφού μας στόχευσε αυτή η λογική, ζητάει η Ένωση Κεντρών νέο πνεύμα προσφοράς, θυσιών. Άλλωστε αυτή η χώρα για να φύγει από την πτώχευση πρέπει όλοι να υπερβούμε τους εαυτούς μας. Αν κάτσουμε καθυλωμένοι στα πιστεύω μας και στα αυτά, η Ελλάδα θα σβήσει από το χάρτη.
Αυτό ζητώ, κύριε Δημήτρη μου, να μείνει στους κατοίκους της Μακεδονίας σαν η τελευταία μου, πριν αναχωρήσω έτσι γνώμη μου και για αυτό το θέμα και για τα όλα. Να φύγουν οι παλιοί πολιτικοί που έχουν αποτύχει, να παραμερίσουν, να επιτρέψουν σε νέους να εισέλθουν στην πολιτική. Να κάνουμε μόνο 2 θητείες για κάθε βουλευτή, όχι μερικοί που βγαίνουν 7 φορές ο Βαρβιτσιώτης. Παλιώνουν έτσι, παλιώνουν και χαλάνε κιόλας σαν άνθρωποι, διαφθείρονται. Και στις επενδύσεις να τις κάνουμε, όχι πίσω. Δεν υπάρχει πίσω στην Ελλάδα του 2013. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε. Εγώ ευχαριστώ, για τη συνέντευξη. Να σας ευχηθώ καλή συνέχεια. Και τον σταθμό που είναι προσφυλής μου από παλαιότερα. Να είστε καλά. Εμείς, κυρίες και κύριοι, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά. Καλή σας νύχτα.